λοιπόν της, κύρωση του Αγίου σου Μυστηρίου, χορηγή σας όδη αυτού και του εννοώ Πνεύματος Αγίου, ίσας και τους χάρτης τελειών αυτών ευλόγησεων. Τούτο το έλεον, τη δυνάμει, την ενεργεία και την τύχη του Αγίου του Πνεύματος, ώστε γεννέται από το χρήσμα αυταρσίας όπλων δικαιοσύνης, αλλά και μνημόσυνης και του σώματος πάση της ενεργείας αποτρόπων, της απαλλαγής κακών πάση, σιωμένης αυτό, η πίστη ή και μεταβάνωση. Της δόξας ή το μονογενούς Θεού με τον Παναγίου και αγαθό, της οποίος πνεύματι, νυν και αεί, και τους αιώνας των αιώνων. Guardi, ma come Hola. No, hola. La puse en la calle, guarda. Bravo. Για μπάνιο. Έλα, κειμένος με Alleluia, alleluia, alleluia. Dale la paz. Kita Dimitri, kita tambahnya lagi. Δείξε λάδι, έχουμε βάλε και λάδι. Το κάνω. Κι άλλο λάδι. Ρίξω το λάδι, το όλο. Όλο το λάδι, ρίξω. Ρίξε το λάδι, ρίξε το λάδι, θα ρίξω το λάδι. Στο φίλο σου του Τι βρίσκεται να βιώσουμε. Ποιος Να ζήσει.